Μπορεί ένα μωρό να γίνει φωνικό όπλο? Ο Τζακ Ντέμψι, ένας τριλικός πυγμάχος που επηρέασε πολύ τον Μπρους Λι, έγραφε: «Τι θα γινόταν αν ένα μωρό έπεφτε από τον 4ο όροφο πάνω στο κεφάλι ενός γεροδεμένου φορτηγατζή που στεκόταν στο πεζοδρόμιο?» Τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι ο φορτηγατζής στέγανε τις αισθήσεις του. Πιθανώς να πάθαινε διάσηση ή ακόμα και να πέθαινε από σπάσιμο του αυχένα. Ακόμα και ένα αθώο μικρό μωρό μπορεί να γίνει ένα επικίνδυνο βλήμα αν το σώμα του τεθεί σε γρήγορη κίνηση. Είναι πολύ μεταδοτικός. Ο Τζακ όμως σου έχει καλά νέα. Πρώτον, ζυγίζεις περισσότερο από ένα μωρό και δεύτερον, δεν χρειάζεται να πέσεις από το 4ο όροφο για να αναπτύξεις δύναμη. Για να χτυπήσεις δυνατά, πρέπει να χρησιμοποιήσεις όλο σου το σώμα. Η ενέργεια ξεκινά από τα πόδια και καταλήγει στη γροθιά. Έτσι και στο Τζιτ Κουντό. Κάθε χτύπημα είναι με ολόκληρο το σώμα. Θες να μάθεις πώς? Στείλε μου μήνυμα να ξεκινήσουμε. Τουλάχιστον τώρα ξέρεις αν